Καλησπέρα σας, είμαι η Αρετή. Μαζί μιλάμε για τη γνώση και τις επιστήμες που βρίσκονται στα αρχαία μας κείμενα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Big Bang, τη θεωρία της μεγάλης έκρηξης, το πώς σχετίζεται με το κοσμικό αυγό που υπάρχει στους μύθους, αλλά και μια υπόθεση ανατροπή που μας έρχεται μελετώντας αποσπάσματα από το έργο του Εμπεδοκλέους. Υπάρχει λοιπόν η θεωρία της μεγάλης έκρηξης σχετικά με τη δημιουργία του κόσμου, ότι αυτό το σύμπαν ξεκίνησε πριν από 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια από μια υπερβολικά μικρή και θερμή κατάσταση. Από κάτι πολύ μικρό το οποίο ξεράγει. Αυτό μας θυμίζει κάτι που υπάρχει στους μύθους. Μας θυμίζει το κοσμικό αυγό. Ας περάσουμε να δούμε ποιοι είναι αυτοί οι μύθοι που συνδέονται με τη συγκεκριμένη κοσμολογία. Μια αναφορά μας έρχεται από την ορφική παράδοση. Στον ύμνο για τον πρωτόγονο. Εδώ να πω ότι ο ορφισμός είναι μια θρησκευτική τάση που κάνει την εμφάνισή της τον 6ο αιώνα π.Χ. και διαδόθηκε σε όλο τον τότε ελληνικό κόσμο. Ως θεμελιωτής των βασικών δογμάτων παρουσιάζεται ο Ορφέας. Δεν είναι ξεκάθαρο το πότε έδρασε, καθώς οι γνώμες ποικίλουν. Ωστόσο εμφανίζεται ως μεγάλος μυσταγωγός, ποιητής, μάντης, μουσικός, ακόμα και αστρονόμος αλλά και αστρολόγος. Σύμφωνα με τον Αριστοφάνη και τον Πλάτωνα, ο Ορφέας συνέβαλε ιδιαίτερα στην εισαγωγή και διδασκαλία των τελετών. Ξεκίνησε να γίνεται αναφορά σε αυτόν στα κείμενα από τον 6ο αιώνα π.Χ. και μετά να απεικονίζεται σε παραστάσεις από το 460 π.Χ. Βλέπουμε λοιπόν στον ύμνο για τον πρωτόγονο να τον αποκαλεί ο Γενή. Γεννήθηκε δηλαδή από αυγό. Του δίνονται και όλες οι άλλες ιδιότητες που βλέπετε στο κείμενο. Είναι ο Φάνης, αυτός που φάνηκε πρώτος. Αυτή είναι μια πρώτη ένδειξη ότι ο κόσμος προέρχεται από ένα αυγό. Υπάρχει μια συλλογή απορφικά αποσπάσματα του Ότο Κέρν, με σχολιαστές της κλασικής και της ύστερης αρχαιότητας. Έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Έχω στην περιγραφή του βίντεο το link που θα σας οδηγήσει σε αυτά. Θέλω να σας μιλήσω για ένα ποίημα που έχω γράψει σχετικά με τη δημιουργία. Ως πηγή για όσα λέω μέσα είναι τα ορφικά αποσπάσματα του Ότο Κέρν από το 65 μέχρι και το 109 που μιλάνε για το φάνη, για το αυγό. Υπάρχουν διάφορες εκδοχές για τη δημιουργία, για το τι υπήρχε πριν από το αυγό. Πώς ξεπήδησε δηλαδή το αυγό. Λοιπόν, αρχή γενέσεως κόσμου, σύμφωνα με τη ροή, δύο πελώρια φίδια φαίνονται να έχουν τυλιχτεί. Στις ουρές τους φίδια, προς τα πάνω έπαιρναν ανθρώπινη μορφή. Ήταν ο αγέραστος χρόνος και η ανάγκη που σε όλα κυριαρχεί. Από τη συνουσία τους γεννήθηκε το χάος, η νύχτα και ο αιθύρ. Ύστερα, φωτεινές πυκνές φωλίδες πήραν οειδή μορφή. Σπάει το αυγό και να, ο πρωτόγονος Φάνης έχει κιόλας γεννηθεί. Κεφαλές κρυού, ταύρου, λιονταριού και φιδιού μαζί, στο νεανικό ανδρόγυνο σώμα του έχουν σκορπιστεί. Με τη νύχτα ζευγαρώνοντας έκανε τον ουρανό και τη γη, όπου από εκείνους ο Κρόνος και άλλα παιδιά έχουν γεννηθεί και ένας νέος κύκλος ζωής έχει πραγματοποιηθεί. Σε αυτό το ποίημα έχω βάλει την δημιουργία σε στάδια, έτσι ξεκινώντας από το αυγό, μετά πάμε στους Τιτάνες, μετά στους Ολύμπιους θεούς, μετά στους ήρωες. Αυτό για να το καταλάβουμε και λίγο πιο ποιητικά και κοιτάξτε τα αποσπάσματα του Ότο Κέρν, είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Είχαμε και ένα άλλο αυγό στην αρχαιότητα. Αυτό από που παρουσιάστηκε η ωραία Ελένη. Όταν ο Δίας άσμιξε με τη Λίδα ή κατά τα Κύπρια έπι με την Νέμεση. Τι συμβολίζει λοιπόν η ωραία Ελένη? Για να δούμε τι λέει ο νεοπλατωνικός φιλόσοφος Πρόκλος στα σχόλια στην πολιτεία του Πλάτωνα. Νομίζω δηλαδή πως οι μύθοι θέλουν να συμβολήσουν με την Ελένη όλη την ωραιότητα του κόσμου της γένεσης, που έλαβε υπόσταση με τη δημιουργία, ωραιότητα για την οποία ξεσπά μέσα σε όλο τον χρόνο ο πόλεμος των ψυχών, μέχρι τη στιγμή που οι πιο νοερές ψυχές, οι Έλληνες, επικρατώντας των άλογων μορφών της ζωής, δηλαδή οι Τρώες, οδηγηθούν από τον κόσμο τούτο στον εκεί τόπο από όπου ξεκίνησαν καταρχάς. Άσχετα με τα ιστορικά γεγονότα, διότι σαφώς και έχουν γίνει μάχες στην Τρία και όχι μόνο μία, ο Όμηρος έχει προσθέσει σύμβολα που σχετίζονται με κοσμογονικά γεγονότα. Δεν έγινε ο πόλεμος επειδή κάποια όμορφη γυναίκα
μάλιστα γεννημένη από αυγό, άφησε τον άντρα της για να ζει στον έρωτά της με κάποιον άλλον. Υπάρχουν συμβολισμοί. Και αυτούς θέλουμε να ερευνήσουμε. Σχετικά με τα αυγά, στην ελληνική μυθολογία κυκλοφορεί τα τελευταία χρόνια ένας μύθος για το αυγό της Ευρυνόμης. Όμως είναι μυθοπλασία του Ρόμπερτ Γκρέιβς από το βιβλίο του Ελληνική Μύθη. Εκεί μας δίνει και τις πηγές που συνθέτω το κείμενο, μας το λέει δηλαδή ο ίδιος. Μας δίνει, ξέρω εγώ, την πηγή για το χάος, μας δίνει για το ζευγάρι του Αφίωνα με της Ευρυνόμης, όπως μας έρχεται από τα αρχαία κείμενα. Μας λέει για το βιωτικό μύθο με τα δόντια που έσπηρε ο Κάδμος, τα δόντια του Δράκοντα. Στο δικό του μύθο έχει βάλει τα δόντια του Οφίωνα. Είναι ένας μύθος 65 ετών και όχι αρχαίος ή πελασγικός, οπότε δεν τον αναφέρουμε καν. Η παρουσία του αυγού είναι εμφανής και σε άλλους πολιτισμούς. Στον Ινδουισμό το κοσμικό αυγό γεννήθηκε από ένα πουλί, μέσα στα αρχαίγωνα νερά. Βγήκε από μέσα του ο Θεός Βράχμα και τα δύο μισά του αυγού έφτιαξαν τον παράδεισο και τη γη. Στον κινέζικο πολιτισμό μία από τα ίδια. Όταν έσπασε το αυγό, ο κρόκος του σχημάτισε τον ουρανό, ενώ το ασπράδι τη γη. Και στην αρχαία Αιγυπτιακή θρησκεία. Η χίνα του Νείλου κλώσισε το κοσμικό αυγό, από το οποίο βγήκε ο Θεός Ρα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι σε όλες τις μυθολογίες υπάρχουν κοσμογονικά γεγονότα. Δεν είναι απλά ιστοριούλες. Σχετικά λοιπόν με τη μεγάλη έκρηξη, έγινε μια φορά και τέλος, ή μήπως αυτή η διαδικασία συμβαίνει συνεχώς? Καθώς όταν μιλάμε για ξεκίνημα ζωής από μια μεγάλη έκρηξη, βάζουμε αρχή, άρα βάζουμε και χρόνο. Μήπως όμως η δημιουργία είναι αιώνια? Μήπως αυτό γίνεται πάντα? Εξετάζοντας τα αποσπάσματα που έχουν διασωθεί από το έργο Περιφύσεως του Εμπεδοκλέους, ο οποίος είναι προσοκρατικός φιλόσοφος του 5ου αιώνα π.Χ., βλέπουμε έντονα την πεποίθηση ότι από τα πολλά γίνεται το ένα και ξανά το ένα, από το ένα γίνονται τα πολλά. Μας λέει και τις δυνάμεις φιλότητα και νίκος. Όταν επικρατεί το νίκος, το ένα γίνεται πολλά. Όταν επικρατεί η φιλότητα, ξαναγυρίζουμε πάλι στο ένα. Τα πολλά γίνονται ένα. Δηλαδή έχουμε μια διαστολή και συστολή. Και πιθανόν αυτό γίνεται διαρκώς, γίνεται πάντα. Δεν έγινε μια φορά και τέλος. Λέει για τον Σφαίρο, έτσι αποκαλεί το όν αυτό, ο Εμπεδοκλής, φανερά επηρεασμένος από το αυγό, ότι στο απόγειο της φιλότητας απολαμβάνει τη μοναξιά του. Εκεί δηλαδή που είναι πλέον συμπυκνωμένος, εκεί που επικρατεί μόνο φιλότητα, πριν ξεκινήσει πάλι τον νίκος. Μήπως λοιπόν αυτό όλο γίνεται πάντα? Διότι ο χρόνος είναι σχετικός. Αν υπάρχει αρχή του σύμπαντος, τότε θα πρέπει να υπάρχει και τέλος. Και τι υπήρχε πριν? Σε ορφικό ύμνο, στον ορφικό ύμνο για τη φύση, μας λέει ο ύμνος αυτός φύση αλλοτριομορφοδίαιτη. Σύμφωνα λοιπόν με το λεξικό του Σταματάκου, αλλοτριομορφοδίαιτος σημαίνει αυτός που υπάρχει πάντα αλλάζοντας μορφές. Το γνωρίζαν από τότε ότι υπάρχει πάντα η φύση, δεν ξεκίνησε κάποια στιγμή και θα τελειώσει. Και αυτό είναι όλο. Έχουμε όμως και ένα άλλο πρόβλημα, εκτός από το πρόβλημα του χρόνου με την αρχή και το τέλος. Τι υπάρχει γύρω από το αυγό? Δηλαδή όταν είναι στην κατάσταση της φιλότητας, μπαίνει το πρόβλημα του χώρου, έτσι. Υπάρχει κάτι άλλο απ' έξω? Αν το αυγό είναι όλος ο κόσμος, τι υπάρχει έξω από τον κόσμο? Μήπως τελικά το αυγό, όπως λένε νεότεροι φυσικοί, ξεπήδησε από μια σκουλικότρυπα? Για τη σκουλικότρυπα μιλάω στο προηγούμενο βίντεο, για τον Αλκμάνα. Που σύμφωνα με αστροφυσικούς, ο Αλκμάν μιλάει για σκουλικότρυπα. Τι είναι σκουλικότρυπα? Φανταστείτε ας πούμε δύο σαν χωνιά που ενώνονται με ένα λόρο. Το ένα χωνί είναι η μαύρη τρύπα, όπου μπαίνει η ύλη, μπαίνουν τα ηλιακά συστήματα μαζί με τους πλανήτες, τους ρουφιούνται, γίνονται χάος, δεν υπάρχει διάσταση εκεί μέσα, περνάει από το λόρο και από τη λευκή οπή ξαναβγαίνει με διαστάσεις. Ξαναβγαίνει έτοιμο προς δημιουργία, ξαναβγαίνει ένα νέο σύμπαν. Μήπως αυτή η λευκή οπή από εκεί ξεπηδάει το αυγό? Και εδώ ερχόμαστε πάλι στο αιώνιο φιλοσοφικό ερώτημα. Πρώτα η κότα ή πρώτα το αυγό?
Γιατί σύμφωνα με αυτή την κατάσταση η κότα παίρνει τα πρωτεία, έτσι. Το αυγό συνήθως ξεπηδά από κάπου. Δεν εμφανίζεται από μόνο του. Ξεπηδά στην προκειμένη από μια λευκή οπή. Τι μας λένε οι μύθοι, το 90% των μύθων, ότι το αυγό αυτό υπήρχε μέσα στο χάος. Ξεπήδησε από το χάος. Το χάος ίσως είναι η μαύρη τρύπα πριν από τη λευκή. Γιατί όπως είπαμε, η σκολικότρυπα είναι μια συνέχεια. Ύλη, μαύρη τρύπα, μπαίνει μέσα στη μαύρη τρύπα, προχωράει στο λόρο, πάει στη λευκή οπή, στη λευκή τρύπα και από εκεί βγαίνει το αυγό, ξεπετιέται. Άρα μήπως μιλάμε για το χάος της μαύρης τρύπας. Εδώ λοιπόν δεν υπάρχει πρόβλημα ούτε με το χρόνο, γιατί αυτό μπορεί να γίνεται πάντα και αιώνια, πάντα. Δεν υπάρχει πρόβλημα ούτε με το χώρο. Το τι να υπάρχει δίπλα, δεξιά, αριστερά, πάνω ή κάτω. Είναι ένα αυγό το οποίο πάντα ξεπηδάει από μια λευκή οπή, κάνει τον κύκλο του, διαστέλλεται το σύμπαν και ίσως εδώ έχει να κάνει η Φιλότητα και τον Νίκος με το εξής. Διαστέλλεται καθώς φεύγει από τη λευκή οπή και ξεκινάει το σύμπαν, το όποιο σύμπαν να υπάρχει, και όπως ρουφιέται μέσα στην μαύρη οπή, η οποία βρίσκεται στο κέντρο κάθε γαλαξία, όπως ρουφιέται, πιθανόν εκεί λειτουργεί η Φιλότητα. Τώρα αυτά είναι οι δικές μου σκέψεις, έτσι, αυτά τα τελευταία που σας είπα. Δεν υπάρχει δόγμα ή δεδομένο, είπε αυτός έτσι, είπε εκείνος έτσι. Το σκέφτομαι λίγο πιο ανοιχτά για να προβληματιστούμε, γιατί αυτός ο προβληματισμός είναι που μας κάνει καλό άλλωστε. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.